Χαίρετε, κύριε εκπρόσωποι φορέων και πολιτιστικών συλλόγων, αγαπητοί προσκεκλημένοι. Το Συμβούλιο της Περιττικής Λέσχης Ιττίας σας καλωσορίζει και σας ευχαριστεί ιδιαίτερα για την παρουσία σας στην ημερίδα που οργανώνει στα πλαίσια του προγράμματος Leader με θέμα την ανάδειξη του τόπου μας και την διάδοση και διάσωση της πολιτικής μας κληρονομιάς. Θέματα για τα οποία θα πρέπει συνεχώς τόσο εμείς σαν πολιτιστικά σωματεία όσο και η κοινωνία γενικότερα να φροντίζουμε και να προάγουμε και να τα προβάλλουμε. Είμαστε σε μια χώρα με παράδοση στον πολιτισμό. Μια χώρα που ανέκαθεν παρήγε αλλά και εξήγε πολιτισμό. Πολιτισμός με την ευρεία του έννοια σημαίνει την σύνθεση μιας κοινωνίας, την επιστημονική πρόοδο, την αναβάθμιση των θεσμών αλλά και το επίπεδο διαβίωσης μιας κοινωνίας. Πάνω λοιπόν σε αυτά θα πρέπει όλοι μας να καταβάλουμε κοινές προσπάθειες προκειμένου να επιτύχουμε αυτό το στόχο. Η Περιττική Λέσχη είναι ένα πολιτιστικό σωματείο που εδώ και χρόνια πιστεύω έχει συμβάλει τα μέγιστα στα πολιτιστικά δρόμενα της περιοχής μας και όχι μόνο. Με τη γνωστή σε όλους μας τότε γιορτή της Σουλτανίνας είχε προβάλει πανελλαδικά επί σειρά ετών την πόλη μας όσο και την ευρύτερη περιοχή. Είχε συντελέσει τα μέγιστα στην διαφήμιση και την προώθηση του τότε βασικού προϊόντος του τόπου μας, τη σταφίδα του Σουλτανίνα. Έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην υλοποίηση άπιαστου μέχρι τότε ονείρου για την περιοχή μας το αεροδρόμιο. Χάρη στην πρωτοβουλία της Λέσχης αποκτήθηκε από δωρητές έκταση 42.500 τετραγωνικών μέτρων, την οποία στη συνέχεια δόρισε στο δημόσιο μαζί με το πρώτο αεροδιάδρομο των 750 μέτρων. Η κίνηση αυτή ήταν καθοριστική για τη μετέπειτα κατασκευή του νέου αεροδρομίου Ιττίαν στη σημερινή του μορφή. Βοήθησε οικονομικά πολλούς συμπολίτες μας σε δύσκολες εποχές που είχαν ανάγκη, αλλά και σε έργα υποδομής του Δήμου μας συμμετείχε οικονομικά, όπως τσιμεντοστρώσεις και πολλά άλλα. Σήμερα έχουμε στην ιδιοκτησία μας ένα νεοαποκτηθέν παλαιό κτίριο, αποθήκη, που το όραμα μας είναι να αποτελέσει στέγη πολιτισμού. Στα αρχιτεκτονικά σχέδια που βλέπετε αναρτημένα θα διαπιστώσετε ότι πρόκειται για ένα πολυμορφικό, κλιματικό πολιτιστικό κτίριο συνολικής έκτασης 1.500 τετραγωνικών μέτρων σε οικόπεδο, το οποίο βρίσκεται εντός γενικού πολεοδομικού σχεδίου έκτασης 5.500 τετραγωνικών. Η χώρη που διαθέτει είναι μια μεγάλη αίθουσα πολλαπλών χρήσεων, χωρητικότητας περίπου 500 ατόμων, εκθεσιακούς χώρους όπου μπορούν να εκθέτονται τοπικά προϊόντα, αίθουσες προβολής, γραφεία της Λέσχης και πολλούς άλλους χώρους, καθώς και εξωτερικούς διαμορφωμένους χώρους για διάφορες καλοκαιρινές εκδηλώσεις. Βρισκόμαστε στο στάδιο αδειοδότησης. Το κτίριο αυτό θα μπορεί να διαθέτει τόσο στο Δήμο, τόσο στο Δήμο όσο και σε φορείς ή πολιτιστικούς συλλόγους που τυχόν θα χρειάζονται για εκδηλώσεις ή να εκθέσουν οτιδήποτε. Είναι ένα έργο που σε συνεργασία με την περιφέρεια, μετά από αρκετές συναντήσεις που έχουν γίνει, θα χρηματοδοτηθεί μέσω του προγράμματος ΕΣΠΑ και είμαστε σε καλό δρόμο. Τώρα για την ημερίδα. Τι περιλαμβάνει? Ενημέρωση του προγράμματος, δηλαδή τι περιλαμβάνει το πρόγραμμα Leader από τον κύριο Μιχάλη Πλατή. Δεύτερον, παρουσίαση φυλαδίου με εικόνες και σχόλια της περιοχής από τον κύριο Λεωνίδη Κακαριάδη, μέλος του Συμβουλίου της Περιττικής Λέσχης, και στη συνέχεια θα γίνει ανοιχτή συζήτηση για τυχόν ερωτήσεις, προτάσεις, απορίες και ό,τι άλλο προκύψει από τη συζήτηση. Ευχαριστώ.